Η κολόνα του Αγίου Φωτός. Καθώς ο προσκυνητής είναι έτοιμος να περάσει την Αγία Πόρτα του Πανίερου Ναού της Αναστάσεως και να βρεθεί εντός του, το βλέμμα του τραβά αριστερά η μεσαία από τις 3 κολόνες που βρίσκονται εκεί. Η κολόνα αυτή έχει μια ρογμή ύψους 1,20 μέτρων και μοιάζει με ανερχόμενη φλόγα. Τι θαυμαστό γεγονός συνέβη και είναι έτσι η κολόνα αυτή που αποκαλείται Αγία Κολόνα ή Κολόνα του Αγίου Φωτός? Το Πάσχα του 1579 οι Αρμένοι, εξαγοράζοντας τις Οθωμανικές αρχές, κατόρθωσαν να απαγορευτεί η είσοδος στον Ελληνοορθόδοξο Πατριάρχη Σοφρόνιο τον Τέταρτο για να τελέσει την ακολουθία του Αγίου Φωτός. Έτσι το πλήθος των πιστών παρέμεινε μαζί με τον Πατριάρχη στο προαύλιο του ναού καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, αλλά ακόμη και μετά τη δύση του ηλίου προσευχόμενοι. Οι Αρμένοι ήταν εντός του ναού και προσπαθούσαν να λάβουν το Άγιο Φως. Ξαφνικά, ενώ είχε ήδη πέσει η νύχτα, η κολόνα σχίστηκε θαυματουργικά και το Άγιο Φως ξεπήδησε από το εσωτερικό της, ανάβοντας τα κεριά που κρατούσε ο Έλληνας Πατριάρχης. Μέσα σε λίγα λεπτά, η ιερή φλόγα που μεταλαμπάδευσε ο Πατριάρχης εξαπλώθηκε σε όλους τους παρευρισκόμενους Ορθοδόξους και όλη η Αγία Αυλή έλαμψε από το ανέσπερο αναστάσιμο φως. Οι Αρμένοι που δεν κατάφεραν να λάβουν το Άγιο Φως, ντροπιασμένοι αποχώρησαν. Το θαυμαστό αυτό γεγονός μαρτύρησε και ο Εμμύρης Τούνομ, που εκείνη τη στιγμή ήταν φρουρός στην Αγία Πόρτα. Όταν ο Σουλτάνος πληροφορήθηκε το θαύμα της σχισμένης κολόνας, έβγαλε φιρμάνι με το οποίο αναγνώριζε το δικαίωμα να παίρνει το Άγιο Φως μόνο ο Ελληνοορθόδοξος Πατριάρχης. Το φιρμάνι αυτό δόθηκε στον Πατριάρχη στο όρος των Ελαιών. Θα πρέπει σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε πως ο Εμμύρης Τούνομ, όταν είδε με τα μάτια του το θαύμα της σχισμένης κολόνας, φώναξε «Μία η σωστή πίστη των Ορθοδόξων Χριστιανών» και κατά την παράδοση έμπηξε 3 καρφιά στο έδαφος λέγοντας «Έτσι να μπουν τα καρφιά στα μάτια των μη πιστευόντων ότι το Άγιο Φως είναι αληθινό και ευλογημένο». Μετά την ομολογία του αυτή, οι μουσουλμάνοι το συνέλαβαν και αφού τον θανάτωσαν, τον παρέδωσαν στη φωτιά που έβαλαν στην Αγία Αυλή του Ναού της Αναστάσεως. Έτσι το μαρτύριό του έγινε το βάπτισμά του, αφού πρωτήτερα δεν ήταν χριστιανός. Τα τίμια λείψανά του φυλάσσονται σήμερα στη Μονή της Μεγάλης Παναγιάς στα Ιεροσόλυμα και η μνήμη του τιμάται στις 18 Απριλίου. Το Πάσχα του 2008 η Αγία Κολόνα αποτέλεσε αντικείμενο μελέτης του Ρώσου φυσικού Αντρέι Βολκόβ,
ο οποίος έστειλε υψηλής ανάλυσης φωτογραφίες της ρογμής της κολόνας σε ένα συμπατριώτη του ειδικό επιστήμονα, τον καθηγητή Ευγένη Μιχαήλοβιτς Μορόζοβ, από τους κορυφαίους ερευνητές στον κόσμο στο επιστημονικό πεδίο της μηχανικής των θράψεων και της φυσικής της αντοχής των υλικών. Ο καθηγητής Ευγένη Μορόζοβ, αφού εξέτασε αναλυτικά τις φωτογραφίες της ρογμής, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι αυτή θα μπορούσε να παραχθεί μόνο ως αποτέλεσμα ηλεκτρικής εκένωσης. Την άποψή του αυτή συμμερίζεται και ο Έλληνας συνάδελφός του Γεώργιος Παπαδόπουλος, καθηγητής μηχανικής των υλικών στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Μάλιστα ο κύριος Παπαδόπουλος συμπέρανε ότι η διάρρηξη του κύωνα είναι αποτέλεσμα μειχτής καταπώνησης, συνδυασμός ηλεκτρικής εκένωσης, πιθανώς ισχυρός κεραυνός και ισχυρής σεισμικής δόνησης. Η ηλεκτρική εκένωση, λόγω υψηλής στιγμιαίας θερμοκρασίας, ψαθυροποίησε το υλικό του κύωνα κατά μήκος μιας στενής ζώνης. Το επιφανειακό σεισμικό κύμα καταπώνησε τον κύωνα σε στρεπτική ταλάντωση. Η ταυτόχρονη αυτή καταπώνηση είχε σαν αποτέλεσμα να ξεκινήσει η ρογμή από τη βάση του κύωνα προς τα επάνω με ζιγ-ζακ πορεία κατά μήκος της ψαθυροποιημένης από την ηλεκτρική εκένωση ζώνης. Και καταλήγει ο καθηγητής: αυτή η ταυτόχρονη μειχτή καταπώνηση του κύωνα παραμένει κατά την άποψή μου ανεξήγητη και θα μπορούσε κανείς να ομιλεί περί θαύματος και μόνο.